Το παιδί λέει ότι έπιασε ψάρι. Μπράβο του Παλίγαρο. Πού είναι ρε? Παίξτε το λίγο. Μπράβο του Παλίγαρο. Τι να παίξει ρε μαλάκα, εδώ πέρα έχεις... Άντε ρε κουφάλες. Κάτσε να γράψει το εργαλείο ρε αγόρι μου. Έκοψε. Χαλάρι. Πολλά. Κόμι γαμίσω μέσα. Φίλε, ναι, αυτά είναι τα ψάρια που κυνηγάμε. Πού είναι μωρέ, τι παίρνω. Αυτά είναι τα ψάρια που κυνηγάμε εδώ. Χαλάρι, πρώτη φορά στη ζωή μου ρε παιδιά. Και τελευταία δεν θα είναι όμως. Αυτά λέμε να πω. Άιντε μπρε. Δικέ μου, εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Μαζί με τον αίτιο της καταστάσεως. Λίγο ψηλά. Εδώ κοιτάνε την κάμερα που κοιτάς ρε αγόρινα μου. Στη μια ώρα, καλά είναι. Δεν έχει αξίζει, αυτό είναι. Ωραίος. Θα χαρώ. Που βάσκω που είναι. Ρίξτε τον μέσα ρε πάλι, έτσι δεν κάνουν αυτοί που... Αυτά είναι, τέτοια σε έλεγα δάκι. Έχεις και το άνοιγμα της αρκούδας ρε παιδιά. Ακόμα έχει παράμολο. Εκεί δεν θα το βγάλουμε. Δεν είδα. Ένας μικρός χαμός. Ένα Παιδιά, ψάρια. διαφορά στο... Ήσουνε που γυναίκα της. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα, το μόνο πράγμα όταν το στρώνεις δεν είναι σκαλωμένο. Ναι. Αντί να με βγάλει ρε παιδιά το καπάκι και με και κουράζομαι να πω. Κάτω, Προσπαθεί το παιδί. Του κάρφωσες δάκι. Πιχτσίνα έβαλες. Έλα, Ο Χριστός η Παναγία. γιατί οι δύο κουβάδες δεν έχουμε. Και τι σημαίνει αυτό. Όχι. Πού δεν μπορεί να πλαγιάσει. Αυτό είναι. Μπράβο ρε. Έχει τέτοια ψάρια, Όχι δεν έχει. Αυτό. Από σπόντα, από σπόντα. Από σπόντα. Μπράβο ρε γλυκά. Άντε τώρα αξίζει να πιεις ένα ουσκάκι ακόμα. Θα πιούμε τώρα, ρε. Έλα για το YouTube είμαστε. Εδώ τη φατσουλίνα σου. Αγόρι, πάμε γυάλα. Πάμε γυάλα, πάμε γυάλα. Τέλος.